ακουστικά τώρα δεν μας τρανάνε, οπότε για να τα ακούσουν όλοι θα τα βάλουμε στο κινητό. Λοιπόν, έτοιμες? Αν δεν κατάλαβες τι παίζει, βάζουμε ένα τραγούδι και μας το βαθμολογούν από το 1 μέχρι το 10. Σε είδα στο φανάρι του βαρδάρι, ήσουν ένα μανάρι, μα έχει χάρη που ο πίσω μας κορνάρι, άναψε πράσινο. Σε πήρα από πίσω, πας και κερδίσω λίγο απ' τη ματιά σου και ξενυχτήσω πάνω στο κορμί σου, ψάχνω μια αφορμή. Λοιπόν, μια βαθμολογία από το 1 στο 10. 9. 9. 10 γιατί έχει ρυθμό. 9. 9. 9. Σου βάζω 10 γιατί πιστεύω ότι με είδες και το έγραψες για μένα. 10 γιατί μου άρεσαν